Γεράσιμη, τώρα πού το πας? Εγώ το πάω. Από μόνο του πάει σε μια συγκεκριμένη διεύθυνση. Πού μένεις? Αυτό δεν το περίμενα. Καλά μου το είπαν οι άλλοι. Τι σκατά κύριος είσαι εσύ, ρε! Λίλικα, τι φαντάστηκες δηλαδή? Το που είπες φαντάστηκα. Ότι θέλεις ακόμα δεν γνωριστήκαμε να πάμε στο σπίτι μου. Δεν θα σε πάω σπίτι σου με το αυτοκίνητο, δεν θα σε συνοδεύσω. Θα σε αφήσω να πας μόνος σου με ταξί. Αυτό εννοούσες? Λίλι! Τι με πέρασες, κάνατε την boy που θέλει να σε κουτυπώσει με το καλημέρα. Αυτά τα έκανα 3-4 χρόνια πριν. 3, κάτσε. Παρεξήγησα δηλαδή. Γιατί λέω κι εγώ, ένας όριμος άντρας δεν μπορεί να έχει το μυαλό του μόνο στο πίδουλο. Για ποιον όριμο λες τώρα? Για σένα. Α, ναι. Εκείνο το χάμπουργκερ που στο διάλογο είναι! Αχ, πεινάς. Φάγαμε το όριμος, ας φάμε και το χάμπουργκερ τώρα. Τώρα θύμωσες, μωρό μου. Μωρό μου, άμα με λες μωρό μου, θα τα πάμε καταπληκτικά. Όταν έλεγα πριν να πάμε να κάνουμε κάτι wow, εννοούσα να πάμε στο κλαμπ που θα είναι και τα παιδιά και να γίνει κόλαση. Ξέρεις, Saturday Night Fever. Πώς δεν ξέρω, κόλαση. Saturday Night Fever, staying alive. Που λέγα και παλί. Παλιό κορίτσι μου λέμε το Φώτη Πολυμέρη και τον Τόνι Μαρούδα. Αυτό το έλεγε ο Τραβόλτα το 76. Εσύ πότε γεννήθηκες, παιδί μου? Το 80. Τι θα γίνει με εκείνο το χάμπουργκερ? Κόκαλα έχει. Δυνάμει εδώ είναι, λέει. Φέστε το χάμπουργκερ τέλος πάντων.